Να μην σε πες κοντούς. Άσυγα! Μαμά. Πάμε. Είμαι στην πίσω. Πάμε, λίγο κάτω, λίγο κάτω. Εκεί. Εκεί. Άσυψε, πάμε, ρε, μην τον αφήνει. Πιο λίγο γκάζι. Έχετε να πείτε κάτι για σήμερα? Βασικά, να δω την ώρα. Καλημέρα. Εσύ έχεις να πεις τίποτα για σήμερα? Έχω να πω Καλά γαμίσια. ότι θα πεθάνουμε σήμερα. Ναι. Θα έχει λάσπη, πιστεύω. Αισιόδοξος. Πάντα. Έχουμε μερικά δύσκολα κομμάτια. Ναι. Κάτσε με. Α, ωραία. Καλημέρα, Βαγγέλη. Εσύ πυρό. Ανάλογα. Τίποτα δεν έχει. Hello everybody. Hello. Hello. Καλημέρα. Καλημέρα. Όλη μέρα. Πολύ δυνατό. Πώς θα πούμε μπροστά εμείς που κάτσαμε τελευταίοι? Εσύ τι έχεις να πεις για σήμερα? Σήμερα θα φάμε χοντρή λάσπη. Χθες δεν έχει τόσο. Άσε ρε που δεν είχε ρε. Δεν είχε τόσο. Αλλά κάτι είχε. Πολύ περιπέτεια. Hello. Καλημέρα. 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 Πόπο καλά. Όχι, τι να το πάει. Ήθελα να παίξει. Πέρασα από εδώ. Ήρθε εδώ. Κούνησε να μάξει. Πάρε μουστάκι πήγε. Λοιπόν, δεν έχει. Ρώτες όπως είναι. Εδώ ένα τάκ, ένα τάκ. Πάρε λίγο τώρα. Ρώτες πού. Όπως είσαι ακριβώς. Εδώ. Δώσε. Φτάνει, δες το. Και πήγαμε εδώ στο βουράει εδώ μέσα. Από εδώ ρε. Αλλά εντάξει, το γάμισα. Τα βιτάρα έχουν κρέμασμα όμως. Αριστερά τη μόνη. Έλα. Όπα, θα βρεις. Δώσ' του! Πάτα μωρή ανάπηρη. Πιο λίγο γκάζι. Πιο σιγά. Και να αλλάξει ενεργείο. Βασικά. Πάτα λίγο γκάζι ρε. Έτσι, ωραίο. Θοδωρή, βλέπεις το μπλοκέ πως βγαίνει. Χωρίς μπλοκέ, φιλαράκι.
δεξιά το τιμόνι. Δεξιά και άλλο δεξιά. Άρα σίγουρα. Είναι φυτάρα και θα γυρίσει. Δεν πήρες Γκραντ. Θέλω λίγο ακόμα. Τι θες ακόμα? Όχι, λίγο τσίπουρο. Λίγο τσίπουρο σίγουρα. Γκάζια, όπως είσαι ευθεία. Μπουλντόζα έφτιαξε! Μόλα το πάνω, μόλα το! Πάμε δεξιά, δώσε γκάζι, δώσε με τα αφήνεις. Πάμε. Μην τα αφήνεις. Δεν δένεται. Τρελαίνεται το εργαλείο, τρελαίνεται. Γκάζι θέλει, γκάζι, πάμε. Ο πιστός του γκάζ. Όπα. Δεν πάει θέμα, άστο, δεν πάει θέμα. Μπράβο.
Αγρότη. Βάλε πίσω. Πάμε λίγο πίσω, λίγο πίσω, λίγο πίσω πήγαινε, λίγο πίσω για να δουλέψει το LSD. Ωραίος, εκεί. Πάρ' το λίγο με φόρα. Πάμε λίγο πίσω, πάμε λίγο πίσω. Έλα εδώ λίγο ευθεία, λίγο ευθεία. Εδώ, εδώ. Εδώ, εδώ. Πάμε, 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 πάμε. Αριστερά. Λίγο φόρα. What's up? Πάρε φόρα. Λίγο πίσω, λίγο πίσω. Ωραίος, πάρε φορά. Έλα, πέσε με στο χαντάκι τώρα. Έλα, επόμενος. Πέτρο και το πίνι είναι έφτιαξες, αλλά δεν πηγαίνει. Όπα, εγώ τα έχω σε δηλώσεις αυτά τώρα. Τι γίνεται εδώ? Ποιο πίνι είναι αυτό που δεν δέχεται να βάλει μπλοκέρ? Ναι. Δεν μιλάμε αυτούς. Τώρα θα βάλει γιατί ο οδηγός είναι γκέι τελικά. Μια συνηθισμένη μέρα. Όπα, έχω και ένα αεροπλάνο πάνω μου. Μια συνηθισμένη μέρα που λέτε στο βουνό. Έχουν κολλήσει εδώ πέρα σαν τις αγελάδες. Βασικά να βάλω την άλλη κάμερα. Ορίστε. Όλα καλά. Εδώ πέρα χέζουν. Εδώ μαζεύονται όλες τις αγελάδες και χέζουν. Άμα δείτε κάτω έχει πολλά πράγματα. Πάω να βοηθήσω λίγο κι εγώ. Με τη δύναμη μυαλού.
δώσε, μην το κόβεις. Δώσ' του. Άμα κάνει λίγο φόρα να περάσει στο καλοπάτι, δεν ανέβει. Κάνε μπροστά, αριστερά του Μόνη, αριστερά του. Έλα. Ναι. Όπα. Ευθεία ρε παιδιά. Δεν θα γίνει ποτέ αυτό. Έχεις τραβώσει τα μάτια αυτό, έλα πάμε. Όπα. Βοήθα τον ανέβει, σπρώξε τον εδώ, Για στον κόλλο. Για ένα λίγο ρε Πέτρο. Πέτρο, έλα, πάμε, μας πάει. Τι μου βάζε ρε. Έλα. Μια χαρά είναι, έλα, να πέσει ο τροχός, έλα, μια χαρά είναι. Μιχάλη, κατέβα. Βαστάτε Τούρκοι τα άλογα. Ξέρεις, προσπαθούμε να δημιουργήσουμε στο λίγο για να μην κδέρνεται. Λίγο το κενό, ναι. Την πίεση είχαν ανοίξει οι λαγκάνες του. Έπρεπε να πατήσει 2 φορές. Έπρεπε να το πατήσει. Είδες αυτό που σου είπα με την πίεση. Πάμε. Το σκηνή του Πέτρου είναι πάνω στην πέτρα. Το βλέπω εγώ. Πάντα εδώ, ρίξτε εκεί. Ρίξτε εκεί για να μην τζουλήσει τα μάξι. Εδώ σκάψε, εδώ. Εδώ. Περίμενα από μέσα. Ο Παυρούσια. Έχουμε ένα φτιάρι εδώ, Πήρανε. Τα άφησα. Το πες. Και λίγο πιο πάνω. Αδερφέ, φέρνει λίγο το τσαπιά σου. Βγες από εκεί. Άρε αγροτιά. Φύγε, άσου. Μιχάλη, το βλήτες, όσο λίγο να Άι και έβρεκε. Κάτω και λίγο πιο πάνω, σε παίρνει φωνάει. Ναι, κάτω και λίγο πιο πάνω, λίγο πιο ίσο.
Μην το πεις ξανά, πού είναι ο Μιχάλης. Τίποτα δεν έμαθε. Αυτή είναι η φάση. Μην το πεις ξανά. Φύγετε από εκεί, μην είναι παιδιά. Το γυαλί μου αρέσει, Θοδωρή. Θα φύγω και άξπετσι. Ωραίος. Δεν του συνεχίζει το πω. Ανέβασε το πάλι πάνω. Όχι, όχι, μη σπάτε το δρόμο. Όποιος περάσει να σπάσει. Πού είναι ο κασμός, πού είναι? Εδώ έχουμε πολλούς. Κοίτα εδώ που έχει δρόμο. Να μην σε δώσουμε πίσω. Άστο να πέσει ρε. Όχι, όχι, περίμενε, αυτή η πέτρα δεν είναι βγάλουμε από εδώ. Θέλει βγάλουμε η πέτρα αυτή από εδώ. Βαγγέλη, κάτσε χάρη. Πάλε λίγο μπλοκέ μπροστά ρε φίλε. Σταμάτα ρε. Τι να κουνείτε ρε μαλακιά. Ωραίος, πάμε. Κοτσαδό είναι, πάμε. Εκεί. Ίσο ρε, μην εκεί, μην κουνείς τη μόνη. Πάμε. Να το δέσουμε από πίσω. Εκεί. Όπα, σταμάτα λίγο όπως είσαι, σταμάτα λίγο. Πάρε λίγο τη μόνη εκεί. Όπα, τέλος. Έλα, όπως πας, έλα. Πάρε πάνω. Πάνω. Έλα. Έπιασε κάτι. Έχει πάρα πολύ ακόμα. Σιγά. Είναι αυτόματο, Γιάννη, δεν γίνεται. Εργάτη πήγαινε. Όχι τόσο. Πήγαινε με εργάτη τώρα, Σπύρο. Όπως πας, ακριβώς όπως πας. Όπως πας, έλα. Όπως πας. Έχει τεντωμένο εργάτη συνέχεια, έχει τεντωμένο. Έτσι. Γιατί δεν παίρνει αριστερά, ρε. Ένα τάκα κομμάτι. Γιάννη, ρίξτε τον αριστερά. Ξεκίνα λίγο από εκεί. Εκεί. Πάμε. Και με στην πίσω. Πάμε. Λίγο κάτω. Εκεί. Μάζεψε τα. Μην τον αφήνει τον εργάτη. Πήγαινε μόνο με εργάτη. Έλα μπροστά. Λίγο, όπα. Είναι εκεί, μην κουνήσει τη μόνη. Πάμε. Έλα, λίγο μαρόλο. Έλα εδώ. Είναι πράγμα έμαθα τόσα χρόνια. Πρώτον, ποτέ δεν πας μόνος σου. Και δεύτερον, δεν είσαι γραμμένο. Όπως είσαι.
Θα τον τρομπάρει στα μάξι, ρε. Δεν θα προλάβεις να Πάμε, έχεις πάμε, εκεί. πάμε, πάμε, πάμε. Ξέρεις ποιος έρχεται Δεξιά, μετά? δεξιά, ίσιοσε, Ξέρεις ποιος ίσιοσε. έρχεται μετά? Έλα, κυρία. Δεν το έχει σπάσει. Ακόμα. Είναι γάμο στο σπίτι. Σιγά σιγά. Παπα. Κάλε ροβάμπερα. Λίγο αριστερά, αριστερά. Μπορεί να βρεις και που πήγαινε. Πίσω πάμε. Μέσα πήγαινε το μικρόφωνο. Θεός. Παράσιμο. Πουτάνα, για λίγο ρε που στην ανέβαινε, κάνε πίσω. Εκεί όπως είσαι, πάμε, φύγε. Αριστερά. Φύγε, φύγε, φύγε. Πήγε, εκεί, πάμε. Θα το βάλεις στις ροδιές. Η πέτρα αυτή από κάτω, την είδες την πέτρα? Πάρε από εκεί, από εκεί, από εκεί, όχι, πίσω. Δεν θα βγεις εκεί, όχι. Η ροδιά θα τη βάλεις από κάτω. Κι άλλο πίσω θέλει. Δεν θα μπω εδώ. Αν πεις εδώ πέρα τελείωσες. Πότε θα το φέρω εδώ. Από πάνω, Κοίτα λίγο. Εδώ, σε αυτές τις ροδιές. από κάτω θα την παράσεις. Δεν θα Πρέπει βγει. να πας λίγο πίσω, πρέπει να πας πίσω. Κι άλλο. Πήγαινε πίσω. Λίγο ακόμα. Κι άλλο. Μπράβο, ωραία. Εκεί. Πάρ' το όλο από εδώ τώρα. Για έλα. Ωραία. Λίγο από εκεί. Έλα, έτσι όπως είσαι. Έλα. Πάρε λίγο από εκεί. Θα το πετάξει μέσα. Δεν έχει. Να σε ρωτήσω κάτι, πώς πατάς φρένο? Ρε, είσαι καλά! Έλα. Να μου έλα τον εργάτη. Όχι, άστον λίγο, άστον. Όχι, αφού δεν είναι άστον, έλα. Εργάτη. Εδώ τιμός.
Βαγγέλη, το δέντρο. Βοήθα λίγο. Όπα, να αλλάξουμε δέξιμο. Μπορεί να βγει τώρα, κύριε. Γιατί, Ευαγγέλη. Γιατί ρε παιδιά τους σέρνει τα πράγματα που είναι από κάτω πάνω στην πέτρα προς τα δω. Δεν θέλουμε να πάει άλλο προς τα δω τα μάξι. Προς τα εκεί. Μπορείς να το βοηθήσεις λίγο να έρθεις μόνος σου, μπορεί. Για δοκίμασε. Έλα, εδώ του μόνοι, εδώ του μόνοι, έλα. Έλα, έτσι τα μάξι, έλα. Ωραίο, κάτω. Έλα. Δεν σε εργάτη, πάτε σε εργάτη. Μπορεί να ξεκινήσει με τα λαφή σπαθιά. Βοήθα το, δώσου, δώσου, Ωραία. Πάρε κι άλλο λίγο δεξιά σου. Ωραία. Όπως είσαι, ίσχυον ο τιμόνι. Κάνε πίσω. Έχεις μια πέτρα. Μπράβο. Ανοίξου. Έλα, βγήκε σιγά σιγά. Ωραία. Ανοίξου και έλα εδώ. Αριστερά και φύγε, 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 φύγε τα τέτοια. Όχι. Πάρε λίγο από εδώ. Ίσιον, όπως είσαι, έλα. Όπως είσαι, έλα. Με φόρα ρε, με φόρα ρε. Με φόρα εκεί. Ίσιονε λίγο, ίσιονε τις ρόδες. Εκεί, πάμε. Μη μας ίσεις. Έλα. Έλα. Πάρε λίγο από εδώ. Μπράβο, πάμε. Δεν έχει τίποτα. Έλα. Μη φοβάσαι. Από εδώ τιμόνι, φιλέ. Εκεί. Έλα, σιγά σιγά γιατί έχει μια πέτρα, έλα. Πάμε. Είσαι μια χαρά, πάμε. Από εδώ τιμόνι, λέω. Εδώ σε εμάς. Έλα, δώσ' του μια καλή. Πάνω. Ωραία. Σιγά σιγά. Τώρα, ωραίος. Έλα πάνω, φύγε. Πήρες και ένα κλαδάκι. Έλα. Λίγο προς τα εκεί. Λίγο κι άλλο προς τα εκεί. Ναι. Έλα. Δεν έχει κάτι να φοβηθείς. Λίγο προς τα εκεί το τιμόνι. Εκεί. Δεν παθαίνει τίποτα. Είναι μικρούλι και ελαστικούλι. Πάμε. Κι άλλο λίγο προς τα εκεί. Ωραία. Ίσιονε όπως είσαι. Πάμε μπροστά. Δεν έχει να φοβάσαι. Πάμε. Let's go. Πάρε αριστερά. Αριστερόθεν. Σιγά σιγά. Πετραδάκι. Πετραδάκι. Θα ανέβει. Έντρο εσύ, ευθεία, τώρα, ευθεία. Δώσ' του μια καλή. Ναι παιδί μου, πάμε. Σιγά σιγά, έλα. Τώρα σιγά σιγά, μπράβο. Δεν κοιτάει τώρα. Τίποτα, έχεις συνεχίσει. Η Κλάρα. Θα φας κιόλας τώρα εδώ πέρα. Γεια σου. Πήγαινε στο αυτί του και ψιθύρισε του. Rebuy medium.